Σήμερα, στο Busy Cook, φτιάχνουμε μία vegan τάρτα με μήλα, χωρίς γλουτένι και χωρίς επεξεργασμένη ζάχαρη. Ξεκινάμε με τη ζύμη που ανακατεύουμε αλεύρι βρώμης χωρίς γλουτένι. Για πιο οικονομία, μπορείς να χτυπήσεις βρώμη στο blender μέχρι να γίνει αλεύρι, αλεύρι αμυγδάλου, λίγο αλάτι, σιρόπι σφενδάμου ή αγάβης και αλάδι καρύδας. Και ενώνουμε τα υλικά με τα χέρια μας. Η ζύμη θέλουμε να είναι μαλακή και τριφτή, σαν υγρή άμμος. Και αν δούμε ότι χρειάζεται λίγη ακόμα υγρασία, προσθέτουμε ένα κουταλάκι του γλυκού νερό κάθε φορά, μέχρι να έχουμε το αποτέλεσμα που θέλουμε. Βάζουμε τη ζύμη σε αντικολλητικό χαρτί και τοποθετούμε στο ψυγείο μέχρι να ετοιμάσουμε τα υπόλοιπα υλικά. Για τη γέμιση, ξεφλουδίζουμε 3 μήλα και κόβουμε σε φέτες, περίπου μισό εκατοστό. Τοποθετούμε τα κομμένα μήλα σε μικρό μπολ και ρίχνουμε σιρόπι σφενδάμου, κανέλα, χύλισμα βανίλιας και χυμό λεμονιού. Και ανακατεύουμε μέχρι όλες οι φέτες να καλυφθούν από το σιρόπι και την κανέλα. Ρίχνουμε σε κατσαρολάκι και βάζουμε σε χαμηλή φωτιά να μαλακώσουν λίγο. Αυτό θα πάρει περίπου 10 με 15 λεπτά. Σειρά έχει τώρα να ανοίξουμε τη ζύμη. Από πάνω τοποθετούμε ακόμα ένα μικρό κομμάτι αντικολλητικό χαρτί και με μαλακές κινήσεις για να μην τριφτούν οι άκρες, ανοίγουμε το ζυμάρι σε κύκλο με πάχος περίπου 1 εκατοστό. Αν οι άκρες έχουν ραγίσει λίγο, που αυτό σίγουρα θα γίνει, κανένα πρόβλημα. Ένωσέ τα ξανά απαλά με τα δάχτυλα γύρω-γύρω. Σειρά των μήλων τώρα. Βάζουμε τις μαλακές φέτες μήλου περιμετρικά στη ζύμη να σχηματίσουν ένα στεφάνι, ενώ αφήνουμε ένα κενό με τις άκρες. Τις υπόλοιπες φέτες τις τοποθετούμε κάθετα όπως δείχνω, για να σχηματίσουν μια εικόνα σπιράλ. Βέβαια, μπορείς πολύ απλά να τις ρίξεις όλες μαζί μέσα χωρίς κάποιο σχήμα. Η γεύση δεν θα αλλάξει. Φέρνουμε τις άκρες της ζύμης πάνω από τη γέμιση και ελαφρώς την διπλώνουμε. Αν δούμε ότι έχει ραγάδες, κλείνουμε με τα δάχτυλα και από πάνω ρίχνουμε 2 περίπου κουταλιές της σούπας από το υγρό που ήταν τα μήλα, ενώ κρατάμε στην άκρη το υπόλοιπο. Αν θέλεις, ρίχνεις κομματάκια από φουντούκι ή αμύγδαλο φιλέ. Τοποθετήσε ταψί και ψήνεις σε προθερμασμένο φούρνο στους 180 βαθμούς Κελσίου στον αέρα για περίπου 30 με 35 λεπτά μέχρι η ζύμη να αποκτήσει χρώμα. Ενώ περιμένουμε να ψηθεί, ας φτιάξουμε και ένα νόστιμο γλάσο με το ζουμί που περίσσεψε και μερικές κουταλιές γιαούρτι σόγιας. Η ποσότητα του γιαουρτιού που θα βάλουμε εξαρτάται από το ζουμί που έχει περισσέψει. Ανακατεύουμε μέχρι να γίνει μια ωραία κρέμα. Και μόλις φτιάξαμε το πιο απλό, νόστιμο και χωρίς γλουτένι γλυκό. Μόλις βγάλουμε από τον φούρνο, αφήνουμε να κρυώσει για να κόψουμε σε κομμάτια και σερβίρουμε με την κρέμα γιαουρτιού ή αν προτιμάς μία μπάλα παγωτού. Σε ευχαριστώ που έμεινες στην παρέα μας σήμερα. Αν σου άρεσε το βίντεο, μην ξεχάσεις να πατήσεις το like, κάνε εγγραφή και κάνε και κοινοποίηση, γιατί με αυτόν τον τρόπο βοηθάς το κανάλι να συνεχίσει.
Θα τα πούμε σύντομα ξανά.